1, 2, 3 μπροστά. Έτοιμοι. Go. 1. 2. 3. Για να ακούσω κραυγή. Μπροστά. Έτσι. Ωραία. 4 ακόμα. 3. 2. Άνοιξε. Άνοιξε. Όλοι μαζί, μαζί μου. Μαζί μου. Συγχρονισμένοι. Πάμε κάτω όλοι. Σωστά πόδια. Ωραία. Μπράβο τα αγόρια μου. Μένω εκεί. Πάμε. Επιστρέφεις στη θέση σου. Πάμε. Ο επόμενος. Σταύρο μεταξύ. Πάμε, ωραία. Μπράβο. Σταύρος. Επτά. 6. 5. 4. 3. 2. Βρούμητα όλοι. Μπράβο τα κόρια μου. Οκ. Χέρια μπροστά. 5. 4. 3. 2. 1. Πίσω στο μωρό σας όλοι. Στο μωρό σας πίσω. Ωραία. Όρθιοι γόνατα. Κορμάρες όλοι. Ωραία. Άλλαξε μου πόδι. Μπροστά. 4 ακόμα. 3. Σωσίνη άσκηση. Έτοιμοι. Θέσεις πάρτε. Θέσεις. Πήγαμε. 1 πάνω. 1 κάτω. 1 πάνω. 1 κάτω. 1 πάνω. Πάμε. 7. Δείξτε. 6. 5. 3. Αλλάξτε πόδια. Πήγαμε. Πάνω 10. 9. 8. 6. 2 πόδια ψηλά όλοι. Φύγατε. Κρατάω. 4. Χέρια πίσω όλοι. Περνάνε τα πόδια. Αφήναμε χέρια. Χέρια κουμπάνε. Όχι αγώνες. Δώστε πόδια. Ωραίοι. Δείξτε. 4 ακόμα. 3. Πάμε ανοιχτά πόδια. Ισιώνω πλάτες. Μένω 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4. Με δεξί πόδι πίσω. Πάμε. Κρατάμε πάνω. Να χορέψουμε. Θα κάνουμε την ίδια άσχηση. Δείξτε 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Για να δω προσευχή όλοι κάτω. Κάτω προσευχούλα. Πάμε τραπεζάκι ψηλά όλοι. Γρήγορα. Πέμπω ψηλά. Κρατάμε πάνω 10. Με έπιασε φαγούρα γαμώτο. Δώστε πόδια. Πάμε. Μπροστά. Όχι. Δώστε. Πάμε. Αλλάξτε πόδι.
Ανεβάζουμε τώρα βαρελάκια, θέλει όλοι μαζί. Έτοιμοι είστε? Χεράκια κάτω από τα γόνατα όλοι. Βαρελάκι πίσω και πίσω. Μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Μαζί. Πίσω. Μπροστά. Πάμε πίσω. Μπροστά. Αν βγω τώρα στα πέλματά μου. Βγαίνω. Γόνατα. Πάμε γόνατα. Πάμε πίσω να δουλέψω. Οπ. 1, 2, 3, 4. Άνατο προσευχή ξανά. Βγείτε προσευχή. Βγαίνω προσευχή. Όρθιοι. Εκεί. Φεύγεις. Ένα πόδι. Δεξί μόνο. Δεξί. Δεξί. 4, 3, 2, μάρς. Αριστερό. Φύγατε. Πάμε πίσω όλοι. Πίσω. Γραμμή σας. Θέλεις πίσω εκεί. Πάμε εδώ. Γυρίστε κι όλοι. Ωραία. Έχουμε μπροστά. Έλα στο κέντρο σου. Είμαι μπροστά. Μάρς. Μπράβο σας. Μπράβο τα γόρια μου. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ξανά. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, άλλα 10 για να δω. Άλλα 10. 9, πάμε. 8, 4, 3, 2, κάτσε στον ποπό σου. Αστέρια μου είστε. Να αφήσουμε χεράκια. Πάμε. Ωραία. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Άνα δω λαγούριες. 1. Δείξτε κοιλιά. 2. Ωραία. 3. 4. 5. Μπράβο τα κοριά μου. 6. 7. Ξανά μένω. Πατάω αριστερό. Τεντώνω δεξί επάνω. Πάμε να δω. Να σας δω παλικάρια μου 2 πόδια επάνω. Άνα δω. Κοιλιά. 2 πόδια. Μπράβο. Μένω 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2. Προσευχή βγαίνετε όλοι. Άνατο τώρα αποχώρηση. Ένας έρχεται και πάει παλαμάκια σε μένα και παίρνει το Βαγγέλη. Εντάξει. Πάμε. Πάμε. Ευχαριστώ. Πάμε άλλος. Οκ. Πάμε. Good. Πάμε. Οκ. Άλλος. Πάμε. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Πάμε. Οκ. Γρήγορα. Έλα Στέλτα. Μπράβο. Πάμε. Πολύ καλός. Φεύγουμε. Μπράβο. Πάμε. Έλα επόμενος. Ωραία. Πάμε. Μπράβο τα γόρια μου. Πάμε. Έτσι. Φεύγετε. Πολύ καλά. Πάμε. Έλα. Ωραίος. Έλα. Πάμε. Μπράβο τα γόρια μου.